Καλώς ήρθατε σε μια ακόμη εκπομπή Υγεία και μόνο Υγεία. Σήμερα μας φιλοξενεί το μευτικό τμήμα της Πολυκλινικής Υγεία. Θα το γνωρίσουμε και θα το γνωρίσουμε καλύτερα με τη νέα εποχή που πέρασε. Πριν λίγες μέρες ενταχθήκατε στο ΓΕΣΥ. Ποιες αλλαγές απαιτήθηκαν ή πραγματοποιήθηκαν λόγω της ένταξης στο ΓΕΣΥ? Μετά από την ένταξη του μευτικού μας στο ΓΕΣΥ, ουσιαστικές αλλαγές δεν έχουν γίνει. Είναι όπως πριν. Προσφέρουμε την ίδια υψηλή ποιότητα φροντίδα προς τους ασθενείς μας. Μάλιστα, δεν έχουν γίνει κάποιες αλλαγές, δεν χρειάστηκε να γίνουν κάποιες αλλαγές σημαντικές. Ήταν η ποιότητα, όπως είπατε, που προσφέρατε πριν και συνεχίστηκε. Ναι. Υπάρχουν αίθουσες αποκλειστικά για τοκετούς? Ναι, έχουμε 2 αίθουσες τοκετού, πλήρως εξοπλισμένες. Μάλιστα. Στη ξενάγηση μας στο τμήμα είδαμε να προβάλλετε το skin to skin. Ναι. Γιατί είναι τόσο σημαντικό και εξηγήστε μας λίγο. Να σας εξηγήσω. Η τοποθέτηση του μωρού πάνω από το δέρμα και πρέπει να είναι γυμνό το μωρό ή μόνο με το πανί. Ονομάζεται επαφή δέρμα με δέρμα ή skin to skin. Τα ωφέλη έχουν αποδειχτεί από αρκετές μελέτες. Γίνεται, αν κάνει η μητέρα καισαρική τομή ή φυσιολογικός τοκετός, πάλι μπορεί να γίνει και όχι μόνο από τη μητέρα. Μπορεί να γίνει και από τον πατέρα, που εδώ στο μευτήριο μας γίνεται πολύ συχνά να κάνει και με τον πατέρα. Πώς βοηθά? Ρυθμίζει το καρδιακό ρυθμό του μωρού, ρυθμίζει τη θερμοκρασία σώματος του μωρού και επίσης ρυθμίζει το επίπεδο ζάχαρης στο αίμα. Βοηθά τα κλαίει λιγότερο γιατί ακούει το χτύπημα καρδίας και ηρεμά το μωρό. Επίσης βοηθεί με την ένταξη του θυλασμού αν επιθυμά η μητέρα. Το άλλο που γίνεται είναι ότι αυξάνεται το δέσιμο μεταξύ νεογνώ και με τους γονείς. Και το επόμενο είναι ότι για το ανοσοποιητικό σύστημα του μωρού, λόγω που έχει επαφή με τα καλά μικροβία πάνω στο δέρμα, και αυτό βοηθά. Και αυτό γίνεται τις πρώτες ώρες μετά που έρχεται στον κόσμο ένα παιδάκι ή πρέπει να συνεχιστεί και τις επόμενες μέρες, αλλά και συνέχεια? Το πιο σημαντικό στο μευτήριο γίνεται μόλις γεννηθεί το μωρό, όλα καλά, πάει πάνω στο δέρμα, σκουπίζεται και έρχεται στη μάμα ή στον παπά. Είναι καλά, τουλάχιστον μια ώρα θα γίνει, όμως μπορεί να γίνει και μετά και που να φύγει από το μευτικό όταν θέλει να ήρεμα το μωρό, όταν ανησυχώ, μπορεί να το βάλει πάνω στο δέρμα της πάλι επίσης η μάμα ή το παπά και συνεχίζει όσο θέλει. Θα κάνω την ίδια ερώτηση και σε εσάς και στη συνάδελφό σας που είσαστε οι προϊστάμενες εδώ στο μευτικό. Γιατί κάποια γυναίκα να επιλέξει το μευτικό της Πολυκλινικής Υγεία για να φέρει στον κόσμο ό,τι πολυτιμότερο έχει και όχι άλλο νοσηλευτήριο ή άλλη ιδιωτική κλινική? Τι είναι αυτό που θεωρείτε εσείς πως υπερισχύει σε σύγκριση με άλλες κλινικές? Εδώ στην Πολυκλινική προσφέρουμε προηνητικά μαθήματα που μπορεί να προετοιμαστεί η μητέρα, μπορεί να φέρει και το σύζυγο ή κάποιον μαζί της να ακούσει τα ωφελήματα, να ακούσει για το θυλασμό, να προετοιμαστεί για τον τοκετό ή θα κάνει και σερική φυσιολογικό τοκετό, πάλι να είναι προετοιμασμένη. Βοηθούμε επίσης όταν είναι για τοκετό, εμείς θέλουμε να είναι και ο παπάς μαζί, αν επιθυμά, αν θέλει, να είναι μαζί της στη διάρκεια του τοκετού και μες στην αίθουσα, και αν είναι και σεργή πάλι δικαιούται να μπει μέσα να δει τις πρώτες στιγμές του μωρού, μπορεί να μείνει μαζί της όσο θέλει και να δείχνουμε και οι 2 γονείς στο μπάνιο, να δει το θυλασμό, η φροντίδα του νεογνού. Είναι εκπαιδευμένο το προσωπικό μας με διάφορα σεμινάρια. Η Πολυκλινική μας θέλει συχνά για να μπορεί να προσφέρει το προσωπικό το καλύτερο για τις μητέρες μας και για τις νέες οικογένειες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Τις υπόλοιπες ερωτήσεις θα μας τις απαντήσει η συνάδελφος σας. Ευχαριστώ πολύ. Συνέχεια στην εκπομπή με την Μαρία Αριστογούλου. Μαρία μου, ποιες οι δεξιότητες σας στην παροχή ψυχολογικής υποστήριξης σε γυναίκες που αντιμετωπίζουν δύσκολες καταστάσεις, διότι υπάρχουν και αυτές? Πώς δηλαδή διαχειρίζεστε τη συναισθηματική φόρτιση που μπορεί να προκύψει σε μια γυναίκα που έρχεται εδώ, ειδικά αν είναι η πρώτη φορά? Θεωρώ ότι κάνουμε την πιο χαρούμενη δουλειά στον κόσμο. Καθημερινά συναντάμε δεκάδες ανθρώπους που δακρύζουν από χαρά. Υπάρχουν όμως και οι περιπτώσεις που τα δάκρυα πηγάζουν από ανίποτη θλίψη και είναι αυτές οι δύσκολες καταστάσεις που λειτουργείς με ψυχραιμία και όχι ψυχρά. Προσπαθείς να είσαι μαζί με το ζευγάρι,
να βλέπεις με τα μάτια τους, να ακούς με τα αυτιά τους, να νιώθεις με την καρδιά τους, δηλαδή να αφήνεις τα δικά σου συναισθήματα και να λειτουργείς με συναίσθηση. Υπάρχουν και αυτές οι καταστάσεις, δύσκολες σε κάποιες περιπτώσεις. Πώς διατηρείτε την ενημέρωσή σας για τις τελευταίες εξελίξεις και πρακτικές στον χώρο της μευτικής? Συχνά βγαίνουν καινούργιες μεθόδοι, καινούργιες πρακτικές, καινούργια νέα κτλ. Υπάρχει αυτή η ενημέρωση? Υπάρχει. Η Πολυκλινική Υγεία είναι ένας οργανισμός που μεριμνά για την κατάρτιση, για την εκπαίδευση, για την ανάγκη εκπαίδευσης του κάθε εργαζομένου από εμάς ξεχωριστά. Οπότε, αν η Πολυκλινική επενδύει στις ΜΕΕΣ, επενδύει στο προσωπικό της. Επενδύεται και στην μητρικό θυλασμό κάθε χρόνο και φέτος ειδικά. Μπορείτε να μας πείτε ποια είναι τα σημαντικά πλεονεκτήματα ώστε να επιλέξει μια νέα μητέρα? Κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ο Οκτώβρης είναι ο μήνας που προβάλλεται πολύ ο θυλασμός στην Κύπρο αλλά και στην Ελλάδα. Όμως εμείς δεν το κάνουμε μόνο αυτόν τον μήνα, τον κάνουμε καθημερινά, να προβάλλουμε και να προάγουμε τον μητρικό θυλασμό. Αρκετά είναι τα πλεονεκτήματα του μητρικού θυλασμού. Είναι η ιδανική σύνθεση γάλακτος για την σωματική ανάπτυξη του βρέφους. Προσφέρει αντισώματα στο μωρό και το προστατεύει από διάφορες λοιμώξεις του γαστρεντερικού, του αναπνευστικού και πρόληψη αποιώσεων. Βοηθά πάρα πολύ τα πρόωρα, έχει αύξηση στο δίχτυ επιβίωσης των πρόωρων μωρών. Είναι άσυπτες οι συνθήκες σύντησης, σωστή θερμοκρασία, πρόληψη από αλλεργίες, αλλεργικές καταστάσεις των βρεφών, για τη μητέρα ταχεία παλινδρόμηση της μήτρας, βοηθά στην πρόληψη της οστεοπόρωσης, του καρκίνου του μαστού, της ενδομητρίωσης και ακόμη και στην ευκολία της σύντησης για τη μητέρα. Θα πάω σε μια ερώτηση πρωτού από την τελευταία που είναι η ίδια που κάναμε τη συνάδελφό σας. Εξηγήστε μας λίγο, αν συμβαίνει και εδώ, αλλά συμβαίνει σε ολόκληρη την Κύπρο και ίσως σε ολόκληρη την Ευρώπη. Γιατί κάνουν περισσότερο και σαρικές οι μητέρες παρά φυσιολογικές γέννες? Μπορεί να είναι και επιλογή. Ευθύνεται σε αυτούς ή ευθύνεται στους γιατρούς ή στους γονείς? Έχουμε ψηλά ποσοστά γενικά η Κύπρος και σαρικής τομής που παίζουν και οι δύο ρόλο, και ο γιατρός αλλά και η μητέρα. Είναι πιο εύκολο για τη μητέρα, ίσως και για τον γιατρό η κεσάρικη, έτσι? Και οι δύο αυτοί παράγοντες, η μητέρα και ο γιατρός, θα δουν ίσως την ευκολία, όπως λες, και θα το αφήσω εκεί. Πέστε μας, γιατί κάποια μητέρα ή κάποιοι γονείς, μελλοντικοί γονείς ή γονείς που θέλουν να φέρουν δεύτερο, τρίτο ή τέταρτο παιδί, να επιλέξουν την πολυκλινική υγεία για να φέρουν στον κόσμο το παιδί τους και όχι άλλο νοσηλευτήριο, εντός Λέμεσου, εκτός Λέμεσου, ιδιωτική κλινική ή οτιδήποτε. Τι είναι αυτό που υπερτερείται σε σύγκριση με τα άλλα νοσηλευτήρια? Εκείνο που μας κάνει να ξεχωρίσουμε, θεωρώ, είναι η ασθενοκεντρική προσέγγιση. Η γυναίκα είναι πάνω απ' όλα. Η γυναίκα και οι ανάγκες της, τα θέλω της. Επίσης, τα 10 βήματα για το μητρικό θυλασμό, τα οποία τηρούνται και εφαρμόζονται στο δικό μας μευτήριο με αυξημένα ποσοστά θυλασμού. Παράλληλα, τα προγεννητικά μαθήματα που γίνονται για την ενημέρωση και την προετοιμασία γονεϊκότητας. Ακόμη και φεύγοντας από το μευτήριο, ζητάμε από το ζευγάρι, όταν προκύψει οποιαδήποτε δυσκολία, να μην διστάσει, να το βοηθήσουμε για άμεση λύση του προβλήματός τους. Ποιες θεωρείτε είναι οι αξίες που διέπουν τη λειτουργία του μευτικού της Πολυκλινικής Υγείας? Οι αξίες που διέπουν τη λειτουργία του μευτικού τμήματος μας είναι η ομαδικότητα, ο κοινός στόχος που έχουμε σαν τμήμα, ο σεβασμός, το πάθος, η ακεραιότητα, η αποτελεσματικότητα και η προσέγγιση προς όλη την οικογένεια, προς τη μητέρα, προς το βρέφος, προς τον πατέρα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στην εκπομπή. Να είστε καλά κι εσείς. Ραντεβού στην επόμενη. Υγεία και μόνο υγεία. Γεια σας.